Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη. Από Κεφαλονιά είμαι, ναι, χαίρετε. Τέβο ονομάζομαι. Τέβο. Τέβο από το Θεοδοσία. Τέβο. Αφήστε τις ρίζες και τα μόρια κύριε Παπαδάκη. Εδώ πέρα πνιγόμαστε. Πού να μην πνιγόμασταν βέβαια. Χωρίς νερό, για. Ναι. Όχι, το σπίτι μου το θεώρησαν κατοικίες του με το μισό. Αλλά το άλλο το μισό... όχι, έχει κατεδαφιστεί. Ναι. Ακούστε να δείτε κύριε, η γη έχει ανοίξει, μας έχει φάει. Να χαράδρες από εδώ και από εκεί, ανοίγεις την πόρτα του μπάνιου να μπεις μέσα να κατουρίσεις και να μην το δεις στα φαράγγια, τέτοιο πράγμα. Ναι. Και δεν άκουσα, ναι. Το άλλο το σπίτι έχει μεταφερθεί, το κατοικίες μου έχει μεταφερθεί 3 μέτρα πέρα στο οικόπεδο του γείτονα, του Πασοξή, του Βλάκα, του Τσιγκούνι, του Πανίβλακα και όχι, δεν μπορούμε, όχι. Αφήστε τώρα φασερίες και χαζομάρες. Αναγκαστικά να εδώ πέρα στο σκέπαστρο της καρότας κοιμόμαστε. Κοιμηθήκαμε ένα βράδυ στο κλειστό του μπάτμιντον, πινκ πονγκ όλο το βράδυ, δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε, ήρθαμε εδώ. Τι να κλείσουμε μάτι κύριε Παπαδάκη εδώ πέρα κάτω από μια καρότσα. Όταν ξέρεις ότι κυκλοφορεί ένας ξηρός έξω και υπάρχουν μία στις τόσες πιθανότητες να το δεις και να πάρεις τηλέφωνο να κερδίσεις το 1.000.000 να ξαναφέρεις στο σπίτι σου, είναι δυνατόν να κλείσεις μάτι. Βέβαια υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες να πέσει αεροπλάνο στο κεφάλι σου παρά να κερδίσεις το jackpot. Γι' αυτό μια ελπίδα είχαμε. Στείλαμε πακέτο στον Α, από τον Α